Ποιος είπε ότι η πολυτέλεια είναι απρόσιτη? Η λάμψη και η ομορφιά είναι επιλογή μας. V1969 Versace Cream. Πολύτιμο σύμμαχος της νεότητας. Κολαγόνο και ρόδι. Ανεκτήμητη θησαυρή ομορφιάς που συμβάλλουν στη βελτίωση των επιπέδων υγρασίας της επιδερμίδας, μειώνοντας παράλληλα τα σημάδια της γύρανσης. Ένας πρωτοποριακός συνδυασμός συστατικών που αναζωογονεί την επιδερμίδα και προσφέρει αντιοξυδωτική προστασία. Η φροντίδα ομορφιάς με τη νέα κρέμα ανάπλασης προσώπου V1969 Versace Cream με 24ωρη ενισχυμένη δράση μας προσφέρει βαθιά ενυδάτωση της επιδερμίδας, πρόληψη και λίανση των ρητίδων, αύξηση της ελαστικότητας. Τηλεφωνήστε τώρα στο 18338 και αποκτήστε τη V1969 Versace Cream. Αγοράστε τώρα τη διπλή συσκευασία από 80€, μόνο 29,90€. Εάν αγοράσετε τώρα τη V1969 Versace Cream, σας κάνουμε δώρο τα έξοδα αποστολής για όλη την Ελλάδα αξίας 10€. Αλλά επιπλέον, το μεγαλύτερο δώρο που θα κερδίσετε με την αγορά σας αυτή είναι ότι εμείς επιβαρυνόμαστε τον ΦΠΑ αξίας 23%. Μη χάνετε χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 18338 και η μάχη ενάντια στο χρόνο με όπλο το κολαγόνο και το ρόδι θα βρει νικητή μόνο την επιδερμίδα σας.